Γεια χαρά σε όλους, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο στο κανάλι μας The Noobs. Σήμερα θα παίξουμε Roadcraft. Είχαμε τελειώσει τα δύο πρώτα maps. Μας είχε μείνει ένα μικρό ποσοστό εδώ στο 93, στο Aftermath. Δεν πειράζει γιατί το έχουμε ολοκληρώσει. Φεύγουμε κατευθείαν να πάμε στον επόμενο χάρτη μας, το οποίο είναι ο Incommunicado. Έχω πάθει τρέλα με αυτό το παιχνιδάκι και βλέπω σας αρέσει και εσάς. Πάμε να δούμε τι θα αντικρίσουμε. Ξεκίνησε το loading και αυτά, να δούμε τι καινούριο έχουμε. Operation Incommunicado, Eastern Europe Autumn. Following a devastating hurricane, your company is dispatched to the area to assist in restoring local infrastructure. Βλέπω πολλή ταλαιπωρία στο χάρτη. Έχει πράγμα. Ωραία γέφυρα. Ωραία. Τι γραμμές τρένου είναι αυτές? Οκ. Ωραία. Ναι, ξέρω εγώ. Ας... Connection unstable. Too much static. Tried switching to reserve band. No dice. Yes, it's a relay problem. Reach the relay and investigate. I repeat, reach the relay and investigate. Move fast before it cuts completely. Do you read? Λοιπόν, μπορεί να μην ξέρω υποθετικά μιλώντας ισπανικά που είναι το Incommunicado, αλλά νομίζω ότι έχει σχέση με το Communicate και από αυτό βλέπουμε ότι δεν τα πάμε καλά. Έχουμε απώλειες. Τώρα εδώ μου λέει να πάω από εκεί, εγώ θα πάω εδώ. Από εκεί που να πέρναγα. Ωραία. Ο καινούριος χάρτης φαίνεται πολλά υποσχόμενος. Ξεκινάμε δυναμικά με λάσπη. Εντάξει, εδώ το scout δεν έχει πρόβλημα. Πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά να δούμε τι πρέπει να κάνουμε. Κάπου φτάσαμε εδώ, τι είναι εδώ θα δούμε. Δεν μας ζητάει να πάμε εδώ, μας ζητάει να πάμε παραπέρα. Ελπίζω να μην κάνω τον κύκλο και να μην φτάνω ποτέ εκεί που μου ζητάει. Μήπως έπρεπε να το κόψω μέσα από τα βουνά, μέσα από τα δάση. Λοιπόν, για να δούμε. Αφού βγήκαμε πάλι, σταματάω εδώ. Οκ, δεν έχει δρόμο από εδώ, ίσως είχε λίγο πιο πέρα. Δεν πειράζει, λέω να πάω να κόψω λίγο δρόμο. Για να δούμε τι θα αντικρίσουμε. Εντάξει, τα έχω ξαναπεί, θα τα πω πάλι, γιατί εδώ έχει γίνει τρομερή δουλειά με τους χάρτες και το πώς είναι φτιαγμένα όλα. Οκ, φτάσαμε. Έχουν κάνει εξαιρετική δουλειά. Ωραία. Οκ. Island Base, ναι. Hey, you're back on the air. I was worried for a hot minute there. So, I've been going through the list of damaged facilities, and you know what? It's one heck of a long list. And our list of assets is short. And by short, I mean it's just little old you. I'm sending you the to-do list now. That should keep you busy. Okay, ωραία. Steel beams από εκεί. Functionality of the relay. Deliver vehicle. Που πρέπει να πάμε αυτό εδώ, ok. Set up the Highland Base. Να φτιάξω ένα route. Route από το gas station. Δεν φαίνεται τόσο δύσκολο, Βλέπω... κάτι... Ναι μωρέ, εντάξει. Λοιπόν, τίποτα. Αφού το route είναι κάτι εύκολο θα πω εγώ. Βιάζομαι να μιλήσω, μ' αρέσει. Θα το βάλω να γίνεται κιόλας. Να κερδίσουμε χρόνο στα επόμενα βήματα εμείς. Αυτό ήταν κεραυνός.
Λοιπόν, ωραία. Εμείς θα πάμε να κάνουμε αυτό. Αυτό εδώ. Θα πάμε μαζί με τον συνάδελφο. Θα βοηθήσουμε λίγο. Κάτσε ρε μπροκολόγο μου, μαζί θα πάμε σου λέω. Ωραία. Μας άφησε εδώ ο συνάδελφος, φύγαμε μπροστά. Εδώ βλέπω λίγο ταλαιπωρία στο μπροστά, γίνεται χαμός. Και δεν θα περάσει το άλλο γιατί το βάλα να πάει από δεξιά. Το τρέιλερ εδώ δεν βόλεψε. De facto δεν θα περάσει ο συνάδελφος. Ναι. Οκ, εγώ ζορίστηκα περισσότερο μου φαίνεται τελικά. Λοιπόν, μια χαρά περάσαμε. Εγώ και εγώ. Αυτός θα σταματήσει εδώ. Εμείς θα συνεχίσουμε στο επόμενο βήμα. Όπως είδαμε από το χάρτη. Μπράβο μας. Ωραία. Έφτασε το εργαλείο. Πάμε κι εμείς, αφού μας έκοψε πάνω στην ανηφόρα. Δεν προλαβαίνεις να μιλήσεις, έχεις καταλάβει. Παπάπ, εδώ γίνεται δουλίτσα. Substation and restoring the electricity supply would be a huge help. After all, you can't really do much without juice. But it's going to take some driving. This time, I'll ask you to take the truck loaded with steel beams from the relays yard to the power substation. For sure you can handle it. But please exercise a little caution. If the truck turns over, you'll be in a lot of trouble and a long way from help. By the by, we had a driver up and quit on us. Just not cut out for the job, I guess. Only 18 hours behind the wheel was enough to send him running. Didn't even deliver the truck of steel beams all the way. Left it next to the town church. Could you bring the truck to the garage? Would be a great help. And net you a nice bonus. Βέβαια. Βέβαια. Αν μπω εδώ δεν βγαίνω ποτέ. Παύση εχθροπραξιών, παιδιά. Παύση, δεν έχει. Το steel beam σου είναι. Άπρε. Ξέρετε τι έχει γίνει. Εδώ λοιπόν πρέπει να παιχτεί γεφυρούλα. Γέφυρα δεν υπάρχει ακόμα. Ωχ, βάσανα μου. Λοιπόν, αυτό no rewards remaining. Ωραία, cancel. Δεν χρειάζεται να πηγαίνεις. Και clear route. Αυτό έγινε. Έτσι. Άλλο δεν έχουμε. Ωραία, παύση. Cargo track to the Highland. Τι γίνεται ρε φίλε, πόσα είναι να κάνουμε. Is the steel beams. Λοιπόν, εδώ που είναι... Πρέπει... Λες. Έχει κόρη. Μήπως να ρίξουμε λίγη άσφαλτο ρε παιδί μου. Να το κάνουμε έτσι ρε παιδιά. Να πάρουμε να βάλουμε λίγο δρόμο εδώ. Ας πούμε να πάρουμε ένα καινούριο όμως για αυτή τη δουλειά. Υπάρχει. Αυτό είναι το Taiga που έχουμε, σωστά. Ναι, αυτό το Taiga το έχουμε. Δεν έχω λεφτά γι' αυτό. Όχι, απίστευτο. Αυτό εδώ χωράει 10 τόνους άμμο, ενώ αυτό χωράει 20 τόνους άμμο και είναι με ερπίστρι. Μπορώ να πουλήσω τίποτα. Άραγε. Και αν ναι, τι μπορώ να πουλήσω. Τίποτα, μόνο το μιούλ έχω αγοράσει.
Ωραία φίλε. Θα το θέλαμε αυτό όμως. Να πάμε το dump truck. Πρέπει να πάμε να ρίξουμε... Δεν πάνε βήμα. Χαράστη, δεν πάνε βήμα. Ωραία. Αδειάζει κι άμα. Λοιπόν... Έχει ένα κενό εκεί, έτσι. Λέω να πάω να του ρίξω τουλάχιστον άμμο για να μπορέσουμε να περάσουμε από πάνω, γιατί ούτε γέφυρα μπορώ να φτιάξω ακόμα. Και γέφυρα να μπορούσα να φτιάξω, δεν έχω resources για να τη φτιάξω. Δεν νομίζω ότι θα είναι όπως πριν που μας τα χάριζε απλόχερα το game. Οπότε θα ρίξω και λίγο εδώ. Να φτιάξουμε λίγο το δρόμο, παιδιά, γιατί δεν παλεύεται. Άργησε να το ρίξει. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι αρκετό εδώ. Θα το αφήσουμε έτσι και θα το φέρουμε με την μπουλντόζα σε λογαριασμό, μια χαρά θα είναι. Πάω να δω πού σταματάει το refill, γιατί δεν έφτανε άκρη-άκρη. Να δω μέχρι που χρειάζεται να κατεβαίνω για να γεμίζω. Λοιπόν, εδώ ακόμα παίρνει, ακόμα παίρνει. Και εδώ... Μέχρι κάπου εδώ λοιπόν, λίγο πριν την ανηφορίτσα. Έλα, δώσ' το. Ωραία. Ωραία. Οπότε, ναι, μια χαρά, αυτό θα το φτιάξουμε όπως θα φέρνουμε την μπουλντόζα. Και πάμε να δούμε εδώ από πάνω τι γίνεται και πόσες θα χρειαστώ να φέρω από δάφτες με το φορτηγό. Βλέπω να είναι κάμποσες, έτσι όπως το παρατηρώ. Στρίβει με τίποτα. Ενώ άμα είχαμε τις ελπίστριες, απλά θα στρίβαμε εδώ και θα ήμασταν τζάμι. Όχι. Ωραία. Έριξα μία ολόκληρη και ίσα που το ακούμπησα. Έχουμε μέλλον. Πώς μπορούμε να βρούμε μερικά χρήματα? Δεν μπορούμε. Λοιπόν, και μετά από αυτό μετά από αυτή τη χούφτα αποφάσισα ότι δεν πρόκειται να περιμένω να το κάνω με αυτό εδώ, γιατί καθυστερεί πάρα πολύ. Τουλάχιστον αν μπορούσαμε να το κάνουμε με τέτοιο, με το άλλο. Οπότε θα κάνουμε αυτό. Θα πάρουμε το scout για να πάμε, γιατί χρειάζομαι τα χρήματα για να αγοράσω το άλλο φορτηγό, τέλος πάντων που χωράει που παίρνει την άμμο, γιατί θα αργήσω πάρα πολύ, θα καθυστερήσω και δεν θέλω. Οπότε πάμε, αλλάζουμε λίγο στόχο και θα ξαναγυρίσουμε εκεί να φτιάξουμε την κεφυρούλα. Θα μου πεις από πού θα πας? Εδώ πάει. Κάπου πάει αυτός ο δρόμος, αλλά έχει και έναν άλλο μέσα σε λάσπη που νομίζω ότι θα ήταν πιο βολικός για εκεί που θέλουμε να πάμε. Θα δείξει όμως.
Δεν μας αγχώνει εδώ, περνάει αυτό δηλαδή. Νομίζω κάπου εδώ ήτανε. Άνα, γεια σου, κάτι βλέπω εδώ. Εκεί είναι λίγο ζόρικος ο δρόμος, αλλά πιστεύω ότι με λίγη καλή θέληση, κάτσε να κάνουμε και ένα σκάν. Θα περάσει. Βάλουμε και λίγο τα αργά να κόψει το σπινιάρισμα. Το ξαναβάζουμε λίγο κανονικά για να πάρει κάποια στιγμή σειρά. Πραγματικά εδώ είναι πολύ καλοφτιαγμένα όλα αυτά. Got messed up pretty bad by the hurricane. We don't get those where I come from. So, I need you to go see exactly how bad we're talking here. Take a look around and report its current condition. Λοιπόν, όπως είδατε φτάσαμε στο πρώτο κομμάτι του Steel Beam. Πάμε για το δεύτερο. Για άπεδο. Να δούμε και το δεύτερο λοιπόν τώρα. Μπομπα. Φυσικά δεν μας έδωσε χρήματα που θέλαμε για να μπορέσουμε να αγοράσουμε αυτό που ψάχναμε. Μένει το τώρα κοίτα πόσο κοντά είναι. Ναι, ξέρω τι θα κάνω. Έλα εδώ σκάουτ. Γύρνα πίσω στο... Κάνω την εξής. Θα πάω στο Highland Base. Και φυσικά με έφερε πιο κοντά. Δεν είναι cheap, μην είστε τέτοιοι. Απλά τώρα γλίτωσα καμπόση επιστροφή. Και μπορούσα να πάω και στο recovery. Ωραίο τράκο αυτό. Είναι το welding gas tank, δεν το έχω ξαναδεί νομίζω. Την επίγνωση δεν το έχω ξαναδεί. Και τα βαρέλια στην άκρη. Για αυτό θέλω 65.000 και έχω 62.350, είναι κρίμα το Θεό. Έντουρο και κακό εδώ. Ωραία. Πρέπει να το βρούμε. Τώρα. Θα είναι αυτό που ψάχνουμε άραγε. Σε ορόφο είναι. Οπότε πρέπει να πάμε τώρα στο όπως σας είχα πει και στις προάλλες, αυτό το παιχνίδι είναι πολύ ωραίο όταν το παίζεις με φίλους σου, γιατί τώρα ένας άλλος φίλος μου θα μπορούσε να φέρνει αυτό και εγώ να ψάχνω να βρω τα υπόλοιπα. Αλλά δεν πειράζει. Κάθε φορά θα πέφτω στην κολόνα από ό,τι έχετε καταλάβει. Γι' αυτό το τρελεράκι καλό θα ήταν να το πάρω μέσα από τη μέση του δρόμου. Αλλά θα δούμε, εντάξει. Το δέντρο. Εντάξει. Το περάσα.
Ας πούμε αυτά τα δέντρα είναι βλακεία να μπορείς να το μετακινήσεις κάπως, να φύγει από τη μέση, να μην το πατάμε κάθε φορά. Γιατί κάποια στιγμή θα την πατήσω σίγουρα εκεί. Λοιπόν, και μιας και φτάνουμε σιγά σιγά εδώ και είμαστε έτοιμοι να πάρουμε και το επόμενο objective. Μια χαρά έχουν κυλήσει, μέχρι τώρα έχουν κυλήσει καλά τα περισσότερα των πραγμάτων. Τέλεια. Τώρα τι έχουμε? Έχουμε χρήματα να αγοράσουμε. Θα μας τα πει σε λίγο η φιλενάδα. Εμείς πάμε να κάνουμε αυτό που θέλαμε να κάνουμε εξ αρχής και είναι να αγοράσουμε αυτό εδώ το εργαλείο και να το βγάλουμε καπάκι από το shop να το deploy. Λοιπόν, αφού μας είπε αυτό που ήθελε να μας πει, εντάξει, πήραμε το καινούριο εργαλείο που πάω πως στο δρόμο. Ναι, λοιπόν πάω πως στο δρόμο. Πήραμε λοιπόν το καινούριο εργαλείο που χωράει τη διπλή άμμο. Πας και τελειώσουμε κάποια στιγμή σύντομα εκείνο το κομματάκι. Έχει και ερπίστριες, που σημαίνει ότι περιστρέφεται επί τόπου. Έχω μείνει άφραγκος με 1340, αν χρειαστώ χρήματα για το οτιδήποτε δεν πρόκειται να φτάσει τίποτα. Και μόλις τελειώσουμε με την άμμο, νομίζω θα φέρω και την μπουλντόζα να το ισιώσω, να είναι κομπλέ, για να ξεμπερδέψουμε με αυτό. Δεν μπορώ να προσδιορίσω πόσο έχω κάνει το χάρτη, σε πόσο ποσοστό τον έχω φέρει εις πέρας προς το παρόν, αλλά δεν πιστεύω ότι θα είναι μικρός όσο ήταν η προηγούμενη. Νομίζω εδώ πάμε για πιο μεγάλα, έτσι, πιο μεγάλους χάρτες από εδώ και στο εξής. Ξέρω σίγουρα ότι πρέπει να κάνουμε αυτόν τον incommunicado, όπως λέγεται, και τον από κάτω για να μου ανοίξει τους επόμενους. Οπότε με θερμινευόμενο νηστεί ότι έχουμε ακόμα δουλειά μπροστά μας. Αυτό που ήθελα να δω είναι τι? Αυτό μου κερδίζει λίγο απόσταση. Μπορώ να το χρησιμοποιήσω σαν κινητό κουόρι, ας πούμε, να το γεμίζω και να το φέρνω τέτοιο, αλλά πρώτα απ' όλα νομίζω πάει και πιο γρήγορα αυτό, οπότε δεν έχουμε τέτοια προβλήματα. Δείτε και μέσα τι ωραίο που είναι, έτσι μονοκάμπινο, είναι μικρό και εδώ γυρνάω γρήγορα, οπότε δεν με απασχολεί τόσο, οπότε μάλλον το άλλο δεν θα το χρησιμοποιήσουμε. Η στιγμή της αλήθειας πλησιάζει, να δούμε πόση άμμο μας ρίχνει αυτό το εργαλείο. Είναι σίγουρα περισσότεροι. Σίγουρα όμως θέλει και αυτά τις βόλτες του να κάνει κάμποσες. Οπότε ναι,
Συνεχίζουμε και τα λέμε σε λίγο εμείς. Λοιπόν, λέω να κάνω το εξής, να φέρω σιγά σιγά την μπουλντόζα. Όχι ότι είναι έτοιμο, προς Θεού, δεν το συζητάμε αυτό, αλλά θέλω να αρχίσω να ισιώνω για να δούμε. Μπορεί να μην χρειάζεται ρε παιδί μου τόσο πολύ, καταλάβατε. Και νομίζω ότι η μπουλντόζα είναι και το επόμενο όχημα που θα κάνω έτσι αναβάθμιση. Δεν ήταν ευτυχό το περασματάκι. Θα κάνουμε άλλο ένα έτσι για να τους ισορροπήσουμε τελείως. Και να πάμε και στο άλλο. Μες και εκεί ξεκινάμε προφανώς, απλά δεν θα μπορούσαμε να τα αφήσουμε και αυτό σαν γουναλάκι. Όμορφα. Αυτό θεωρώ ότι είναι τζάμι, είναι μια χαρά τώρα. Οπότε φεύγουμε για το επόμενο βήμα. Αν χρειαστεί να περάσει η ράουτα από εδώ θα είναι μια χαρά. Δεν θα αντιμετωπίσουμε κανένα πρόβλημα. Οπότε πάμε να δούμε και το άλλο. Λοιπόν, νομίζω ότι έκανα καλά που έφερα την μπουλντόζα γιατί σπρώξαμε προς την άκρη την άμμο που περισσεύε, οπότε με λίγη καλή θέληση και μερικές ακόμα χούφτες εδώ, κουτάλες, πλάτες, καρότσες, θα μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε το objective. Για να δούμε. Η στιγμή της αλήθειας είναι αυτή. Θα πρέπει να λιανθεί μέχρι την άκρη του. Νομίζω είναι πολύ λίγο. Θέλω να πιστεύω ότι το φορτηγό θα περάσει. Θα δοκιμάσουμε να το περάσουμε. Και βλέπουμε για μετά αν θα χρειαστεί να βάλουμε λίγο ακόμα στη γέφυρα. Ωραία, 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 ωραία. Ναι, ναι, εδώ είναι. Πέρασε. Ωραία, πέρασε σου λέω. Οπότε πάμε να του πούμε, φίλε, και είναι αυτό εδώ. Πάμε να το κάνουμε λοιπόν track για να το βλέπουμε στα 100 μέτρα. Τίποτα, φτάνουμε. Ήθελε μία κουταλιά, την ήθελα ακόμα, μία καρότσια άμμο.
They've both seen better days. Ναι. Ωραία. Το κάναμε. Restore power. Το steel beams. Okay, the factory looks good to go for now. Ναι. Once, you know, it has power. I'm sure you understand what needs to be done. But if we're doing it by the book, restore the power supply to the factory according to regulatory blah blah blah. You get the picture. So, here's the gist. Lay a cable from the power substation to the factory. And please don't get electrocuted. I don't need that on my report. Or my conscience. Λοιπόν, θα τη ρίξουμε και την τελευταία, τη χούφτα, για να φέρουμε το μηχάνημα να συνδέσει το ρεύμα για να προχωράμε. Λοιπόν, και παίρνουμε και την μπουλντόζα να το ισιώσουμε, να το σινιάρουμε, να το τεζάρουμε και να φέρουμε το μηχάνημα που ρίχνει καλώδιο να δώσουμε ρεύμα στο facility. Ωραία, εντάξει. Εντάξει, δεν είναι τέλειο, έτσι. Αλλά σίγουρα περνάνε τα οχήματα. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Πάμε στο Highland Base και του λέμε θέλω όχι τα cargo ούτε τα cranes, θέλω τα special που είναι αυτό εδώ, deploy. Λοιπόν, και αφού φτάσαμε εδώ, πάμε να του βάλουμε τι έχουμε να κάνουμε εδώ, αυτό εδώ, track. Αυτό το infrastructure εδώ πρέπει να φτιάξουμε. Λοιπόν, και φύγαμε. Τσεκ, έτοιμο. Ωραία, έτσι απλά φτιάχτηκε. Οκ, με ένα ρεύμα γίνανε όλα αυτά, ωραία. Πανεύκολα, τι. There's no point just sitting around while we wait for HQ to send us everything we need. Or for everything we need to just fall from the sky. Which, let's be honest, is more probable. I suggest you check out the steel pipes facility. It's close to the center of the operations area. If it's working, we'll be cutting out a lot of waiting time. Speaking of cutting out time, there's a stump mulcher that might be very helpful in clearing a path for you. It's in the truck's shack near the relay. Swing by there and pick it up. Λοιπόν, και μετά από αυτή τη χαρμόσυνη, ας πούμε έτσι, φιλενάδα που μας λέει μπράβο και συγχαρητήρια και τι έχετε να κάνετε ακόμα, νομίζω ότι έχουμε φτάσει σε ένα καλό επίπεδο και μπορούμε να πούμε ότι έχουμε κάνει πρόοδο μεγάλη. Οπότε θα σταματήσω εδώ το επεισόδιο για έτσι να έχουμε και λίγο την υπομονησία για το επόμενο, πώς θα γίνει και τι θα κάνουμε. Και αυτά. Κάντε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο, subscribe αν δεν έχετε κάνει subscribe και πείτε μου στα σχόλια αν σας αρέσει ή όχι, να το συνεχίσουμε. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, να είστε όλοι καλά. Γεια χαρά!